Γεια σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο κύκλο επεισοδίων του Mystery Place Project. Αν σου αρέσουν τα παράξενα φαινόμενα, αν είσαι λάτρης του μυστηρίου, τότε πριν ξεκινήσουμε πάτα το κουμπί που λέει εγγραφή και την καμπανούλα για να ειδοποιείσαι άμεσα για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Με το σημερινό βίντεο θα γνωρίσουμε τους μπλε ανθρώπους. Σε όσους ανέφερα ότι θα κάνω αυτό το θέμα, με ρώτησαν αν θα μιλήσω για τα αγαπημένα μας τρομφάκια ή τους μπλε εξωγήινους της γνωστής αμερικάνικης ταινίας Avatar. Κι όμως, οι μπλε άνθρωποι υπήρχαν, υπάρχουν και δεν είναι ούτε στρούμφ ούτε εξωγήινοι. «1960. Στο Χάζαρτ του Κεντάκι, κοντά στα Απαλάχια Όρη, ένα αρκετά κρύο πρωινό, μια νοσοκόμα που ονομαζόταν Ruth Pendergrass έκανε τη συνηθισμένη βάρδιά της στο τοπικό κέντρο υγείας. Η καθημερινή της ρουτίνα όμως διεκόπη όταν άνοιξε την πόρτα του ιατρείου και μπήκε μέσα μια γυναίκα που το δέρμα της είχε χρώμα μπλε. Τα νύχια της αλλά και τα χείλη της είχαν και αυτά το ίδιο χρώμα. Αναστατωμένη νοσοκόμα με το θέαμα αυτό και προκειμένου να μάθει τι μπορεί να προκάλεσε αυτή την αλλαγή στη γυναίκα, επικοινωνεί με τον δόκτορα Μάτσον Κοέιν, ο οποίος ήταν ο αιματολόγος του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου του Κεντάκι. Ο συγκεκριμένος επιστήμονας είχε από καιρό ακούσει τις φήμες για τους μπλε ανθρώπους που τριγυρνούσαν στους λόφους της περιοχής και ήταν πολύ περίεργος να δει τι συμβαίνει. Αποφασίζει να πάει στο τοπικό ιατρείο με την προσμονή ότι η μπλε γυναίκα θα εμφανιστεί και πάλι. Οι μέρες περνούσαν και η γυναίκα δεν εμφανιζόταν. Η νοσοκόμα και ο γιατρός είχαν απογοητευτεί, ώσπου μια μέρα την πόρτα άνοιξαν μια γυναίκα και ένας άντρας που ισχυρίζονταν ότι είναι αδέρφια και το δέρμα τους ήταν μπλε. Ο πατέρας τους ονομαζόταν Μάρτιν Φουγκέι και είχε έρθει το 1920 από τη Γαλλία. Ο πατριάρχης της οικογένειας λοιπόν αυτής γνώρισε μια κοκκινομάλα Αμερικανίδα ονόματι Elizabeth Smith, η οποία είχε πολύ χλωμή επιδερμίδα. Παντρεύτηκαν και αποφάσισαν να φτιάξουν τη δική τους οικογένεια. Η ένωσή τους αυτή έφερε 7 παιδιά, αλλά τα 4 από αυτά γεννήθηκαν με μπλε δέρμα. Κοιτάζοντας το πορτρέτο της οικογένειας, φαίνεται σαν να έχει δεχτεί η φωτογραφία επεξεργασία από το Photoshop. Ωστόσο, η επιστήμη αποδεικνύει ότι πρόκειται για αληθινό γεγονός. Σε αντίθεση με τη χρωματική ανομαλία του δέρματός τους, τα παιδιά αυτά ήταν υγιέστατα και έζησαν μια μεγάλη και καλή ζωή. Η οικογένεια ποτέ δεν ζήτησε ιατρική εξήγηση για την κατάσταση αυτή. Με την πάροδο του χρόνου, τα αδιάκριτα βλέμματα των τόπιων οδήγησαν την οικογένεια να μετακομίσει βαθιά μέσα στο δάσος. Με βάση το ιατρικό ιστορικό όλης της οικογένειας, ο αιματολόγος αποφάνθηκε ότι δεν πρόκειται για περιβαλλοντική αιτία λίωσης του χρώματος του δέρματος, αλλά για καθαρά κληρονομική. Για να το τεκμηριώσει αυτό, πήρε δείγμα αίματος και από τα αδέρφια που είχαν φυσιολογικό χρώμα και αποδείχτηκε ότι τελικά οι μπλε συγγενείς τους έπασχαν από την έλλειψη ενός ενζύμου στο αίμα τους. Το ένζυμο αυτό ονομάζεται Gaia Forase και είναι υπεύθυνο για τη μεταφορά του οξυγόνου στα κύτταρα του αίματος. Κατά την ιατρική ορολογία, η πάθηση ονομάζεται μεθαιμοσφαιριναιμία, γνωστή και ως MetAIDS. Χωρίς αυτό το ένζυμο λοιπόν, μειώνεται η ικανότητα του ατόμου να μεταφέρει οξυγόνο στο αίμα του, με αποτέλεσμα να γίνεται πιο σκούρο από εκείνο που συναντάμε συνήθως στις φλέβες των ανθρώπων. Όλο αυτό προκαλεί τον αποχρωματισμό του δέρματος και τη μετατροπή του φυσιολογικού χρώματος σε μπλε. Ο γιατρός όμως βρήκε μια λύση με μια χημική ουσία που λέγεται μπλε μεθυλενίου, που ουσιαστικά είναι μια μπλε βαφή αλλά έχει τη δυνατότητα να οξυγονώνει τα κύτταρα.
Όταν ο αιματολόγος χορήγησε τη μη συμβατική θεραπεία στα δύο αδέρφια, τα αποτελέσματα ήταν σχεδόν στιγμιαία μπροστά στα μάτια του. Το μπλε χρώμα στο δέρμα άρχισε να υποχωρεί και να δίνει τη θέση του στο κλασικό χρώμα του δέρματος. Ωστόσο, λόγω της διασποράς των υγρών, η λύση διαρκεί μόνο για μία ημέρα, οπότε ο πάσχων θα πρέπει να πίνει το υγρό κάθε μέρα. Πολλοί επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτή η σπάνια πάθηση που οδηγούσε στον αποχρωματισμό της επιδερμίδας ήταν αποτέλεσμα της επιμιξίας και ενδογαμίας των μελών της οικογένειας Fugate. Επειδή η οικογένεια Fugate ζούσε σε μια τόσο απομονωμένη περιοχή, αλληλοπαντρευόταν με τη γειτονική οικογένεια για γενεές, κάτι που σημαίνει φτωχή ανταλλαγή γονιδίων και συχνότερη εμφάνιση του γονιδίου με AIDS. Ενδεικτικά, ο γιος του Μάρτιν και της Ελίζαμπεθ, το πρώτο παιδί με μπλε δέρμα, παντρεύτηκε τη θεία του, ενώ ένας άλλος γιος της οικογένειας παντρεύτηκε μια κοντινή ξαδέρφη του. Το μέλος της οικογένειας με την πιο μπλε επιδερμίδα ήταν σύμφωνα με αναφορές η Λούνα Fugate. Τα χείλη της ήταν μπλε σαν μελανιά. Ήταν η πιο μπλε γυναίκα που έχω δει, φέρεται να έλεγε η νοσοκόμα που την είχε γνωρίσει. Η μεθαιμοσφαιριναιμία μπορεί να προκαλέσει αναπτυξιακή καθυστέρηση και εγκεφαλικά, αλλά κανένας από τους Fugate δεν αντιμετώπιζε προβλήματα υγείας. Μάλιστα, πολλοί από αυτούς έζησαν μέχρι τα βαθιά γεράματα, με τη Λούνα να γεννάει 13 παιδιά και να φτάνει στην ηλικία των 84 ετών. Όμως οι Fugate δεν απέφυγαν τα ψυχολογικά προβλήματα. Το χρώμα της επιδερμίδας τους έγινε κοινωνικό στίγμα. Τους έκανε να αισθάνονται αμήχανα και να αποτραβηχτούν ακόμα περισσότερο από τον κόσμο. Μάλιστα, ο αιματολόγος Κοέιν είχε σχολιάσει ότι κατά τη διάρκεια της πρώτης εξέτασης που τους έκανε, δεν ήθελαν να μπουν στην αίθουσα αναμονής του ιατρείου. Από αυτό καταλαβαίνει κάποιος πόσο τους ενοχλούσε που ήταν μπλε. Το 2012, το ABC News, στο πλαίσιο ενός αφιερώματος που αποφάσισε να κάνει στους Fugate, επιχείρησε να προσεγγίσει τα μέλη της οικογένειας που ήταν ακόμα εν ζωή, αλλά χωρίς επιτυχία. Από όσο γνωρίζουμε, ο τελευταίος επιζήσας εξακολουθεί να ζει στα Απαλάχια Όρη. Πέρα από τα γενετικά αίτια, υπάρχουν και περιβαλλοντικοί παράγοντες, όπως η χρήση συγκεκριμένων χημικών και φαρμάκων, που στη διάρκεια της ζωής μας μπορεί να επηρεάσουν το αίμα, αλλάζοντας τη φυσιολογική απόχρωση της επιδερμίδας και κάνοντάς την μπλε. Αυτό συνέβη με τον Πολ Κάρασον ή Μπαμπαστρούμφ, που έγινε μπλε αφού κατέφυγε σε ένα γιατροσόφι καταναλώνοντας κολοειδή άργυρο. Η ιστορία του έγινε γνωστή από την Όπρα προτού πεθάνει, σε ηλικία 62 ετών μετά από καρδιακό επεισόδιο, άσχετο προς το χρώμα της επιδερμίδας του. I have not seen him, but coming out, yes, you are blue. You are blue. Hi, you are blue. You are blue. This is a first on the Oprah show. We have never had a blue man in all these years, really. Σας ευχαριστώ που ταξιδέψαμε πίσω στο χρόνο και μέχρι το κεντάκι της Αμερικής για να γνωρίσουμε τους μπλε ανθρώπους. Όσοι θέλετε και είστε λάτρες του μυστηρίου, πατήστε εγγραφή στο κανάλι μου και την καμπανούλα για να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και share και αφήστε ένα σχόλιο για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλατε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.